Για τη συνταγή ψαρονέφρι με πουρέ καρότου και σάλτσα σέλερι θα χρειαστείτε ένα φιλέτο ψαρονέφρι 300 γραμμαρίων, 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 1 κουταλιά της σούπας βούτυρο, 2 κλονάρια μάραθο, 3 κλονάρια φρέσκο θυμάρι, σπάγκο μαγειρικής, αλάτι και πιπέρι. Για τον πουρέ καρότου, 3 μέτρια καρότα, 1 μικρό κρεμμύδι, μισό λίτρο γάλα, 1 κουταλιά της σούπας βούτυρο, αλάτι και πιπέρι. Για τη σάλτσα σέλερι, 2 κλονάρια σέλερι, 1 μικρό κρεμμύδι, 2 κλονάρια φρέσκο θυμάρι, 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, μισό φλιτζάνι λευκό κρασί, 300 ml ζωμό κοτόπουλου, 1 κουταλιά της σούπας βούτυρο, χυμό από 1 λεμόνι, αλάτι και πιπέρι. Για το ψαρονέφρι με πουρέ καρότου και σάλτσα σέλερι. Δένουμε το ψαρονέφρι με σπάγκο μαγειρικής για να πάρει σχήμα και αλατοπιπερώνουμε. Έπειτα το θωρακίζουμε σε ένα αντικολλητικό τηγάνι με ελαιόλαδο και βούτυρο από όλες τις πλευρές μέχρι να πάρει χρώμα και στη συνέχεια το ψήνουμε στο φούρνο στους 220 βαθμούς για 8 με 10 λεπτά. Για τη σάλτσα, σοτάρουμε σε ελαιόλαδο το κρεμμύδι, προσθέτουμε το φρέσκο θυμάρι, το σέλερι και σβήνουμε με το λευκό κρασί. Προσθέτουμε το ζωμό κοτόπουλου, αλάτι, πιπέρι και αφήνουμε τη σάλτσα να βράσει. Στο τέλος, δένουμε με το βούτυρο και ρίχνουμε το χυμό λεμονιού. Βάζουμε σε ένα κατσαρολάκι τα καρότα, ένα κρεμμύδι, το γάλα και βράζουμε μέχρι να μαλακώσουν τα λαχανικά. Αφαιρούμε το κρεμμύδι, βάζουμε στο μούλτι τα βρασμένα καρότα, το αλάτι, το βούτυρο, το χυμό λεμονιού και χτυπάμε μέχρι να γίνουν πουρές. Κόβουμε το ψαρονέφρι σε μικρά φιλετάκια, το σερβίρουμε με το πουρέ καρότου, περιχύνουμε με τη σάλτσα σέλερι και γαρνίρουμε με μάραθο και θυμάρι.